Φίλοι και φίλες, χαίρετε. Ευχαριστούμε το Θεό γιατί μας αξιώνει και σήμερα να είμαστε μαζί στην εκπομπή αυτή, την οποία ονομάσαμε «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι μια εκπομπή όπου προσπαθούμε μέσα από το Λόγο του Θεού και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού να ανταποκρινόμεθα στις κρίσεις, στα σχόλια, τις ερωτήσεις σας, τις αντιρρήσεις σας και τις διαφωνίες σας που μας στέλνετε στην διεύθυνση που αναφέρετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Σήμερα, με τη χάρη του Χριστού, θα αρχίσουμε με μία ερώτηση της αγαπητής Φωτεινής από τη Γερμανία. Πρώτη ερώτηση. Για ποιο λόγο κάνουμε νηστεία, πώς θα έπρεπε να είναι σωστή η νηστεία και κάθε πότε επιτρέπεται να κάνουμε νηστεία? Ναι, αγαπητή Φωτεινή. Η νηστεία ήταν μια συνήθεια παμπάλαια, θα έλεγα, από αρχαιοτόπων χρόνων. Οι άνθρωποι θεωρούσαν την νηστεία σαν έναν τρόπο εξαγνισμό, αλλά και πολλές φορές και για τη θεραπεία του σώματός τους. Όταν ήρθε ο Μωσαϊκός νόμος, επέβαλε καταρχάς μία φορά νηστεία, ήταν το χρόνο, ήταν η νηστεία του εξυλασμού. Αυτό φαίνεται γραμμένο στο Λεβιτικόν, όπου στο κεφάλαιο 16 και στο 21ο εδάφιο λέγει ο Λόγος του Θεού: «Και τούτο θελείστε εις εσάς νόμιμον αιώνιον, εις τον 7ο μήνα, τη 10η του μηνός, θέλετε ταπεινώσει τας ψυχάς σας και δεν θέλετε κάμει ουδέν έργον, ούτε ο αυτόχθον, ούτε ο ξένος, ο παρικών μεσάς, διότι εν τη ημέρα ταύτη ο ιερεύς θέλει κάμει εξηλαίωσιν, δια να σας καθαρίσει, ώστε να είστε καθαροί από πασών των αμαρτιών ημών ενώπιον του Κυρίου». Αυτή είναι η μοναδική νηστεία που αναφέρει ο Λόγος του Θεού μέσα στο Μωσαϊκό νόμο. Όμως κατά τη διάρκεια των χρόνων που πέρασαν από το Μωυσή μέχρι το Χριστό, πολλές φορές αναφέρθησαν σημαντικές νηστείες που έκανε ο λαός Ισραήλ εξαιτίας συγκεκριμένων γεγονότων. Παραδείγματος χάρη, στο βιβλίο του Ιούιλ αναφέρεται ότι πρέπει να νηστεύσουν για να ζητήσουν το έλεος και τη χάρη από το Θεό. Επίσης, όταν ο Νεεμίας έκτισε τα τείχη της Ιερουσαλήμ, φώναξε, προσκάλεσε το λαό Ισραήλ και νήστευσαν ώστε να εξομολογηθούν τις αμαρτίες τους στο Θεό και να τους συγχωρήσουν. Αργότερα η Εστήρ, όταν ήταν εχμάλωτη, όχι αργότερα χρονικά, άλλη φορά η Εστήρ, ενώ ήταν βασίλισσα, την είχε ορίσει ο Θεός και ο Μαραδοχείος, ο θείος της, βασίλισσα, γυναίκα του Αρταξέρξη. Όταν βρέθηκε στην κρίσιμη, στη δύσκολη θέση ο Μαραδοχέος, όπου ο Αμάν, ο εχθρός των Ισραηλιτών, έδωσε εντολή για το φόνο, για την καταστροφή των Ισραηλιτών, ο Μαραδοχέος κήρυξε νηστεία και η Εστήρ επίσης κήρυξε νηστεία 3 ημερών, βρήκε χάρη από το Θεό και, εν πάση περιπτώσει, σύμφωνα με το Λόγο του Θεού, ελευθέρωσε ο Θεός το λαό Ισραήλ τότε. Αλλά και στο βιβλίο του Ιωνά φαίνεται νηστεία, τώρα όχι από ανθρώπους του Θεού, από το λαό Ισραήλ, αλλά από τους Νινεβίτες, όπου όταν άκουσαν το κήρυγμα του Ιωνά ότι σε 40 μέρες καταστρέφεται η Νινεβή, ο βασιλιάς της Νινεβή κήρυξε νηστεία, αυτός, οι άρχοντές του, όλοι οι άνθρωποι, άντρες και γυναίκες, παιδιά ακόμη, μωρά και τα ζώα ακόμη νήστευσαν και βρήκαν χάρη από το Θεό και συγχώρεσε ο Θεός τις αμαρτίες τους. Και ο Δανιήλ ακόμη φαίνεται ότι νήστευσε για 3 εβδομάδες περίπου, όταν συνειδητοποίησε ότι έφτασε ο καιρός για να επιστρέψει, κατά την προφητεία τη γενομένη με τον Ιερεμία τον προφήτη, ο Θεός να επιστρέψει ο λαός Ισραήλ στα Ιεροσόλυμα, στη γη του Ισραήλ. Εν γέννη, οι νηστείες στην Παλαιά Διαθήκη γινόντουσαν εις ένδειξη πένθους ή ακόμη
διαμαρτία την Άγια να συγχωρεθεί κάποια αμαρτία τους ή με σκοπό να μην επέλθει η Θεία Οργή και η καταστροφή από το Θεό, να εξευμενήσουν και να εξητήσουν τη Θεία Συμπάθεια και την εύνοια του Θεού. Όμως, όταν ήρθε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, μίλησε τελείως διαφορετικά για τα θέματα της νηστείας και θέλω να διαβάσω από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον και το κεφάλαιο 6, σίγμα τάφ κεφάλαιο και 16 εδάφιο. «Και όταν νηστεύετε, μη γίνεστε ως υποκριτές και ηθροποί, διότι αφανίζωσι τα πρόσωπα αυτών, δια να φανώσει στους ανθρώπους ότι νηστεύωσι. Αληθώς σας λέγω ότι έχουσιν ήδη των μνηστών αυτών. Συ όμως όταν νηστεύεις, άλυψον την κεφαλή σου και νύψον το πρόσωπό σου, δια να μη φανείς στους ανθρώπους ότι νηστεύεις, αλλά μόνο εις τον πατέρα σου τον εν το κρυπτό. Και ο πατήρ σου βλέπον εν το κρυπτό, θέλεις η ανταποδώσει εν το φανερό». Η νηστεία για τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό και για το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού είναι ένα από αυτά τα οποία πρέπει να γίνονται εν το κρυπτό, που είναι η ελεημοσύνη, η προσευχή και η νηστεία, γιατί ο Θεός, ο Πατέρας, αποκαλύπτεται στον άνθρωπο εν το κρυπτό όταν κάνει ελεημοσύνη και το ανταποδίδει εν το κρυπτό, εν το φανερό, και όταν προσεύχεται εν το κρυπτό και του ανταποδίδει εν το φανερό, και όταν νηστεύει εν το κρυπτό και του ανταποδίδει εν το φανερό. Δηλαδή δεν θέλει ο Θεός τη νηστεία να την κάνουμε για τους ανθρώπους, αλλά θέλει η νηστεία να γίνεται για το Θεό. Κάποτε οι μαθητές του Ιωάννου τον ρώτησαν τον Κύριο, γιατί εμείς και οι Φαρισαίοι νηστεύουμε πολλές φορές, οι μαθητές όμως δεν νηστεύουνε. Και είπε προς αυτούς ο Ιησούς, μήπως δύναντε η ή του νυμφώνος να επενθώσει. Άρα λοιπόν είναι πένθος η νηστεία, είναι ταπείνωση της ψυχής η νηστεία, είναι εξήτηση του Θεού η νηστεία. Γι' αυτό λέει ο Κύριος, μήπως δύναντε η ή του νυμφώνος να πενθώσει, ενώ είναι με ταυτόν ο νυμφίος. Θέλουσιν όμως ελθεί εημέρε, όταν αφαιρεθεί από αυτόν ο νυμφίος, και εννοεί βεβαίως τον Κύριό μας Ιησού Χριστό, και τότε θέλουσιν νηστεύσει. Άρα λοιπόν η νηστεία είναι εξήτησης εξ όλης της καρδίας των ανθρώπων. Η δε νηστεία δεν πηγαίνει ποτέ μόνη της, αλλά πάντοτε με προσευχή. Πολλές φορές είναι ανάγκη να νηστέψουμε και για να εκβληθούν δαιμόνια από κάποιους ανθρώπους, γιατί λέει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός αλλού ότι αυτό το γένος των δαιμονίων δεν εξέρχεται παρά μόνο με προσευχή και νηστεία. Άρα λοιπόν σε γενικές γραμμές, αγαπητοί Φωτεινοί από τη Γερμανία και αγαπητοί φίλοι και φίλες, τούτο είναι η νηστεία και στην Παλαιά και στη Καινή Διαθήκη. Η νηστεία βέβαια έχει το νόημα του «δεν τρώω», αυτό σημαίνει νηστείο, «δεν τρώω», ούτε πίνω. Ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός για 40 μέρες έκανε νηστεία στην έρημο, προετοιμαζόμενος για την επίθεση, την πρώτη επίθεση του διαβόλου εναντίον του, να τον πειράξει όπως κάποτε τον Αδάμ, και νίκησε γιατί νήστεψε. Τώρα, τι είναι η νηστεία αυτή καθεαυτή? Ο Λόγος του Θεού, είπαμε, την αναφέρει ταπείνωση της ψυχής, και πράγματι όταν ο άνθρωπος δεν τρώει και δεν πίνει τίποτα για μια μέρα, γιατί η νηστεία γίνεται συνήθως από την ανατολή του ηλίου μέχρι τη δύση του ηλίου, μπορεί όμως να προχωρήσει και δεύτερη μέρα και τρίτη μέρα και τέταρτη μέρα. Όταν ο άνθρωπος λοιπόν δεν τρώει και δεν πίνει ούτε νερό, τότε χάνει το σώμα του τη δύναμή του και έτσι ταπεινώνεται η ψυχή του, εξαφανίζεται η σαρκική δύναμη του ανθρώπου. Και για να μην πούμε εξαφανίζεται, το πιο σωστό, μειώνεται και όλο και περισσότερο όσο πιο πολλές μέρες κάνει νηστεία, και έτσι ο άνθρωπος με ταπεινωμένη την ψυχή του μπορεί να πλησιάσει πιο εύκολα το Θεό και να βρει χάρη από το Θεό και να πάρει τα αιτήματά του. Βεβαίως επαναλαμβάνω ότι η νηστεία από μόνη της δεν γίνεται, αλλά αντιθέτως πρέπει απαραίτητος να συνδυάζεται και μάλιστα να προηγείται η προσευχή της νηστείας και η προσευχή και η νηστεία. Και βεβαίως όχι για να φαίνονται στους ανθρώπους, γιατί ήδη πήραν το μισθό τους, αλλά εν το κρυπτό να νηστεύουν για να τους ανταποδώσει εν το φανερό ο Πατέρας ουράνιος, ο οποίος αποκαλύπτεται εν το κρυπτό.
Κάθε πότε λες επίσης επιτρέπεται να κάνω νηστεία. Την νηστεία στην Καινή Διαθήκη δεν είναι προσδιορισμένη όπως την Παλαιά Διαθήκη ήταν την ημέρα του εξυλασμού ή όπως αργότερα πρόσθεσαν και άλλες ημέρες και ιδιαίτερα οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι πρόσθεσαν νηστεία δις της εβδομάδος. Ούτε επίσης η νηστεία που επιτρέπονται κάποια είδη φαγητών και άλλα δεν επιτρέπονται είναι γραφική. Δεν τη βλέπουμε πουθενά στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Άρα λοιπόν επιτρέπεται όποτε θέλεις εσύ, αλλά όποτε υπάρχει σοβαρό πρόβλημα και αίτημα, γιατί έχει το νόημα του να αιτήσω με πολύ χάρη, με πολύ δύναμη, με προσευχή και με νηστεία από το Θεό τα αιτήματά μου για να βρω απάντηση, να κάνει χάρη ο Θεός και να απαντήσει και να ενεργήσει στη ζωή μου. Αυτά είναι εν γέννη τα περί νηστείας, αγαπητή Φωτεινή. Θέλω να συνεχίσουμε και στην επόμενη σου ερώτηση. Όταν λέμε «εξητάμε τη Βασιλεία του Κυρίου», τι σημαίνει, δηλαδή πώς πρέπει να εξητάω τη Βασιλεία του Θεού στην προσευχή μου? Ναι, είναι μια πρόταση του Λόγου του Θεού, του Ιησού Χριστού, ο οποίος μας λέει μη ζητάτε, και μάλιστα θέλω να το βρούμε από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, όταν πλησιάζει κάποιος και τους λέει, και του λέει του Κυρίου μας, διδάσκαλε πρες προς τον αδελφό μου να μοιραστεί με τεμού την κληρονομία του πατρός μου. Και ο Κύριος απάντησε, ποιος με έβαλε εμένα, μας κατέστησε εμένα δικαστή με ριστή σε εσάς? Γιατί με ανακατεύετε στις προσωπικές σας διεκδικήσεις και διαφορές? Και προσθέτει, εσείς προσέξτε να φυλάτεστε από τις πλεονεξίες, και γιατί η ζωή του ανθρώπου δεν συνίσταται από τον υπαρχόντον αυτού, αλλά όπου είναι η καρδιά του, ο θησαυρός του, εκεί είναι και η καρδιά του. Και αφού φέρνει μια ωραία ιστορία και μάλιστα παραβολή για κάποιον άνθρωπο του οποίου ευτύχησαν τα χωράφια και άρχισε να σκέφτεται πού να βάλω τους καρπούς μου, είναι μικρές οι αποθήκες που έχω, και απάντησε σκέφτομαι να τις μεγαλώσω τις αποθήκες μου ώστε να χωράνε όλα τα υπάρχοντά μου, και αφού το πράξε είπε, και τώρα ψυχή μου φάε, πίε και εφραίνου, γιατί έχεις πολλά αγαθά για ημέρες πολλές. Και ο Κύριος απάντησε, άνθρωπε άφρονα, γιατί τα έκαμες όλα αυτά? Δεν ξέρεις ότι αυτή τη νύχτα, και είναι φοβερό αυτό αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, τα δαιμόνια απαιτούν την ψυχή σου, γιατί δεν φρόντισες, όχι για την τροφή και δεν εργάστηκες, όχι για την τροφή τη φθυρωμένη, αλλά για την τροφή την αιώνια, τη μένουσα η ζωή αιώνιων, την οποία μόνο ο Χριστός μπορεί να μας δώσει. Με αυτή λοιπόν την ευκαιρία ο Κυριός μας είπε κάτι πολύ σοβαρό. Δια τούτο σας λέγω, μη μεριμνάτε δια τη ζωή σας τι να φάγετε, μη δε δια το σώμα σας τι να ενδυθείτε, διότι η ζωή είναι τιμιότερον της τροφής και το σώμα του ενδύματος. Η ζωή είναι τιμιότερον της τροφής. Και όταν λέει ζωή, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός εννοεί και αυτή εδώ στη γη που μας χαρίζει ο Κύριός μας εν αυθονία, αλλά ιδιαιτέρως τη ζωή την αιώνιο. Αυτό λοιπόν που θα πρέπει να προσέχεις είναι η ζωή αιώνιος. Γι' αυτό και παρακάτω συνεχίζει λέγοντας, εγώ σας λέγω, ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. Και μάλιστα η δικαιοσύνη έχει άμεση σχέση με το σώμα, γιατί συνεχίζει, και το σώμα είναι τιμιότερον του ενδύματος. Το σώμα το συνδυάζει με τη δικαιοσύνη, που είναι πώς περπατάμε εδώ στη ζωή αυτή, στη γη αυτή. Το περπάτημά μας, αν το περπάτημά μας είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, σύμφωνα με τη δικαιοσύνη του Θεού, εάν ζούμε δικαίως, αγίως και ευσεβώς σε αυτό τον πονηρό αιώνα. Και βέβαιως δικαίως κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει, γιατί δίκαιος άνθρωπος δεν υπάρχει ούτε ένας. Αλλά δια της πίστεως δεχόμαστε αυτόν τον οποίον απέστειλε ο Θεός τον Ιησού Χριστόν, και η πίστη μας αυτή λογίζεται στο Θεό δικαιοσύνη. Και έτσι είμαστε δίκαιοι, δικαιωμένοι δια του ονόματος του Ιησού Χριστού, με το αίμα του Χριστού και τον θάνατο του Χριστού και την Ανάσταση του Χριστού. Τώρα όμως αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, τι σημαίνει στην πράξη εξητούμε τη δικαιοσύνη του Θεού? Στην προς Φιλιππισίους επιστολή ο Απόστολος Παύλος γράφει στο
δεύτερο κεφάλαιο και στο 12ο εδάφιο. Ώστε αγαπητοί μου, καθώς πάντοτε υπηκούσατε, ουχή ως εν τη παρουσία μου μόνον, αλλά τώρα πολύ περισσότερο εν τη απουσία μου, με τα φόβου και τρόμου εργάζεστε την εαυτόν σωτηρίαν, διότι ο Θεός είναι ο ενεργών εν ημίν και το θέλειν και το ενεργήν κατά την ευδοκίαν αυτού. Αυτό λοιπόν το με τα φόβου και τρόμου εργάζεστε την εαυτόν σωτηρίαν έχει να κάνει με το ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού. Προσοχή, το ζητείτε δεν σημαίνει αιτείτε. Αντιθέτως, λέει ο Κύριός μας, ο Ιησούς Χριστός, αιτείτε και θέλει σας δοθεί, αλλά ταυτόχρονα ζητείτε και θέλετε ευρύ. Πάσο ετών λαμβάνει, αλλά ο ζητών ευρίσκει. Το ζητείτε τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού είναι μία εξήτηση, ένα ψάξιμο, ένας αγώνας, ένας καλός αγώνας, όπως τον λέει ο Απόστολος Παύλος, με τα φόβου και τρόμου εργάζεστε τη σωτηρία σας. Αυτή λοιπόν η εξήτηση της Βασιλείας του Θεού μέσα από το Λόγο του Θεού και ο αγώνας για το να εργαζόμεθα τη σωτηρία μας, η οποία είναι όχι για την τροφή τη μένουσα, αλλά για την τροφή την αιώνιο η ζωή, για την τροφή την μένουσα η ζωή αιώνιων, έχει να κάνει, έχει σχέση με την πορεία του χριστιανού, η οποία αρχίζει αποδεχόμενος την πρόσκληση του Ιησού Χριστού, έλθετε προς με πάντες οικοποιώντες και υπεφορτισμένοι και εγώ θα σας αναπαύσω. Αρχίζει με την αποκάλυψη που ο Θεός κάνει σε κάθε άνθρωπο ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, γιατί τούτο το οποίο στην καρδιά των χριστιανών είναι βεβαιωμένο είναι ένα θαύμα, ένα θαύμα παρακυρίου. Ο Θεός το έκαμε, γιατί λέει ο Κύριος μας στον Πέτρο ότι όταν ο Πέτρος ομολόγησε ότι εσύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο Κύριος του είπε τούτο δεν στο φανέρωσε και δεν στο αποκάλυψε άνθρωπος, αλλά ο Πατέρας μου ο αιώνιος, γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αυτό είναι ένα θαύμα, είναι μια αποκάλυψη, το ότι οι χριστιανοί, όσοι από τους χριστιανούς πιστεύουμε με όλη μας την καρδιά, χωρίς καμία αμφισβήτηση και δισταγμό, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο ενσαρκωμένος Λόγος του Θεού, είναι ο Θεός που έγινε άνθρωπος και κατέβηκε ανάμεσα στους ανθρώπους πλήρης πνεύματος και αληθείας, πλήρης χάριτος και αληθείας. Όμως, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, όταν ο χριστιανός δεχθεί λοιπόν τον Χριστό, τότε αρχίζει η χριστιανική του ζωή. Η χριστιανική του ζωή ξεκινάει μέσα στην Εκκλησία, καθώς είναι γεγραμμένο ότι ο Χριστός προσέθεται καθημέρα τους σωζωμένους στην Εκκλησία. Και αρχίζει τη χριστιανική του ζωή μέσα από την αληθινά εκκλησιαστική ζωή και όχι για να εκπληρώνει τα θρησκευτικά του καθήκοντα, όπως λένε πολλές φορές οι άνθρωποι, αλλά να ζει μια αληθινά χριστιανική ζωή, όπως η πρώτη Αποστολική Εκκλησία που αναφέρεται στο Λόγο του Θεού ενέμενον προσκαρτερούντες στη διδαχή των Αποστόλων, στην κλάση του Άρτου, στην κοινωνία μεταλλήλων και στις προσευχές. Αυτή λοιπόν είναι η αληθινή εκκλησιαστική ιστορία, όπου εκκλησιαστική ζωή του ανθρώπου, όπου ο άνθρωπος εισέρχεται μέσα στην Εκκλησία, εισέρχεται γιατί ο Κύριος τον προσθέτει και εκεί προσκαρτερεί από το Θεό τα πάντα. Προσκαρτερεί απαντήσεις, προσκαρτερεί παρηγοριά, προτροπή, οδηγία, ενέργειες Θεού, θαύματα. Προσκαρτερεί την παρουσία του Θεού, τη δόξα του Θεού, την αύξησή του, την οικοδόμησή του. Και όλα αυτά γίνονται μέσα από τα τέσσερα χαρακτηριστικά της λειτουργίας της Εκκλησίας του Χριστού, γιατί αυτή είναι η λειτουργία και δεν υπάρχει άλλη λειτουργία. Όλες οι άλλες λειτουργίες είναι ανθρώπινες, χωρίς να προσφέρουν τίποτα στον άνθρωπο. Πρώτον λοιπόν με τη διδαχή των Αποστόλων, προσκαταρτισμό και τελειοποίηση των Αγίων. Δεύτερον, με την κοινωνία μεταλλήλων, για να ζουν στην πράξη οι άνθρωποι του Θεού, οι χριστιανοί, το αγαπάτε αλλήλους, καθώς και στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία το ότι συνήρχοντο και έτρωγον όλοι μαζί, ιδιαίτερα τις Κυριακές, την πρώτη μέρα της εβδομάδος, τις ονόμαζαν αγάπες. Είναι η εκπαίδευση που κάνει ο Χριστός για το να αγαπάμε αλλήλους, καθώς ο Χριστός μας αγάπησε. Το τρίτο είναι στις προσευχές, όπου εκεί στις προσευχές εργάζεται ο Παράκλητος το πνεύμα της αληθείας. Με προτροπή, παρηγοριά, ενίσχυση,
των ανθρώπων μέσα από τα χαρίσματα αλλά και τις άλλες ενέργειες και θαύματα του Πνεύματος του Αγίου, καθώς το Πνεύμα του Άγιου είναι ο Παράκλητος, ο οποίος υπέρμεσιτεύει, λέει η Γραφή, υπέρ των Αγίων στις ασθένειες και στις αδυναμίες των ανθρώπων, των Αγίων ανθρώπων. Το τρίτο είναι, το επόμενο είναι το τέταρτο, η κλάση του Άρτου. Εδώ θα έλεγα ότι είναι η σφραγίδα της λειτουργίας του Θεού μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, όπου οι άνθρωποι συμμετέχουν στη βρώση και πόση του σώματος και του αίματος του Χριστού, τα οποία δεν είναι ο Άρτος και ο Ίνος σύμβολα, αλλά είναι δια της πίστεως σώμα και αίμα Χριστού. Γι' αυτό και ο Κύριος μας λέει, το σώμα μου είναι τροφή και το αίμα μου είναι πόσης. Και με αυτή την λατρεία και την ανέμακτο θυσία στην οποία συμμετέχουν οι χριστιανοί κάθε πρώτη μέρα της εβδομάδος, λατρεύοντας το δικό τους χριστιανικό Πάσχα εις ανάμνηση της θυσίας του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού στο Σταυρό του Γολγοθά, αλλά και εις ανάμνηση της Αναστάσεως την τρίτη μέρα από την δικαιοσύνη του Θεού δια Πνεύματος Αγίου του Ιησού Χριστού, ταυτόχρονα καταγγέλουν οι χριστιανοί τον θάνατο του Ιησού Χριστού, ότι αδίκως, δηλαδή χωρίς λόγο, χωρίς αμαρτία, απέθανε ο Άγιος, ο αναμάρτητος άνθρωπος Χριστός Ιησούς, και έτσι ο Χριστός πραγματικά σύντριψε το κεφάλι του διαβόλου και νίκησε, κατασυνέτριψε το διάβολο πάνω στο Σταυρό του Γολγοθά, και όσοι από εμάς συμμετέχουμε με πίστη στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού, δηλαδή ενθυμούμεθα και καταγγέλουμε τη θυσία του Χριστού αλλά και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού, τότε γινόμαστε πραγματικά ένα σώμα με τον Χριστό, καθώς ο Χριστός έρχεται και κατοικεί μέσα μας και εμείς κατοικούμε μέσα στο Χριστό. Και αυτό θέλω να το διαβάσω μέσα από την Αγία Γραφή, μέσα από το Ευαγγέλιο του Ιωάννου, όπου λέει ο Κύριός μας ο Ιησούς Χριστός στο κεφάλαιο 6 και στο εδάφιο 55 και 54 θα διαβάσω. «Ως τη στρώγη τη σάρκα μου», τρώγη τη σάρκα μου όχι μία φορά το μήνα, μία φορά το χρόνο, αλλά κάθε Κυριακή, όπως η πρώτη Αποστολική Εκκλησία, αλλά και όπως η αρχαία Εκκλησία των Αποστολικών και των Μεταποστολικών Πατέρων. «Όποιος τρώγει τη σάρκα μου και πίνει το αίμα μου, αυτός έχει ζωή αιώνιον. Και εγώ αυτόν θα αναστήσω την τελευταίνη εσχατή ημέρα. Για ποιο λόγο? Διότι η σάρξ μου αληθώς είναι τροφή και το αίμα μου αληθώς είναι πόσης. Ώστε, ως τη στρώγει τη σάρκα μου και πίνει το αίμα μου, εν εμή μένει κι εγώ εν αυτό». Άρα λοιπόν, ο χριστιανός, λαμβάνοντας μέρος στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού, γίνεται ένα με τον Χριστό, και καθώς ο Χριστός είναι ένα με τον Πατέρα δια Πνεύματος Αγίου, έτσι και ο κάθε χριστιανός ολοκληρώνεται, γίνεται πλήρης εν Χριστώ Ιησού, όταν λαμβάνει μέρος κάθε πρώτη μέρα της εβδομάδος, κάθε Κυριακή, στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού. Προσοχή βεβαίως, πάντοτες δοκιμάζοντας τον εαυτό μας, εάν είμαστε έτοιμοι να λάβουμε μέρος προς ευλογία και ουχή προς κατάκριση, δηλαδή αν έχουμε μετανοήσει, αν έχουμε επιστρέψει και αν έχουμε ζητήσει το αίμα του Ιησού Χριστού να καθαρίσει μας από πάσης αμαρτίας. Αυτή λοιπόν είναι η σωστή εκκλησιαστική ζωή του πιστού. Πέραν όμως τούτου και στη συνέχεια, εργαζόμενοι με τα φόβου και τρόμου τη σωτηρία μας, ο χριστιανός πρέπει να αποκτήσει μια προσωπική πνευματική ζωή, πνευματική σχέση δηλαδή, δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω με τον Πατέρα Θεό. Εδώ είναι το ταμείο, όπως λέει η Γραφή, η προσευχή μας μέσα στο σπίτι μας, στο δωμάτιό μας, όπου εισερχόμεθα, κλείνουμε την πόρτα, δοξάζουμε τον Κύριο και εκεί πληρούμεθα Πνεύματος Αγίου και δια του Ιησού Χριστού, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να βρεθούμε, δια του Ιησού Χριστού στεκόμεθα στην παρουσία του Θεού στον Πατέρα μας, στον Επουράνιο, όπου μας αποκαλύπτεται εν το κρυπτό και μας ανταποδίδει εν το φανερό. Είναι απαραίτητη αυτή η αύξηση της προσωπικής πνευματικής ζωής του ανθρώπου, η οποία πρέπει με επιμέλεια να εργάζεται, στην οποία πρέπει με επιμέλεια να εργάζεται ο κάθε χριστιανός για να αυξάνει και να αυξάνει και να αυξάνει στην παρουσία του Θεού, να γνωρίζει, να κρατεούται
κατά το πνεύμα, δια του Πνεύματος του Αγίου κατά τον εσωτερικό άνθρωπο, να κατοικεί ο Χριστός μέσα στην καρδιά του, να γνωρίζει και να καταλαβαίνει το μήκος, το βάθος, το πλάτος και το ύψος της Βασιλείας των Ουρανών, επίσης να γνωρίσει την αγάπη του Χριστού που υπερβαίνει πάσα γνώση, ώστε να κατοικήσει εντός του το πλήρωμα της θεότητας. Δεν τελειώνει όμως εδώ η πνευματική ζωή και η χριστιανική ζωή και το έργο μεταφόβου και τρόμου της σωτηρίας μας, αλλά προχωράει τώρα μέσα στην Εκκλησία. Μέσα στην Εκκλησία ο Κύριος μας έθεσε φύλακα, φύλακες του αδελφού μας. Άρα λοιπόν έχουμε έργο, αποστολή, βρήκαμε χάρη, αλλά έχουμε και αποστολή να υπηρετούμε τους αδελφούς μας, ποιους αδελφούς μας, έτσι όπως λέει η Γραφή. «Επίνασα και μου δώσατε να φάγω, εδίψασα και με ποτίσατε, φυλακή ήμουν και με και ήρθατε προς με, ασθενής ήμουν και με επισκεφθήκατε και ξένος ήμουν και με φιλοξενήσατε». Και όταν ρώτησαν οι άνθρωποι του Θεού εκεί στον ουρανό «Πότε Κύριε», ο Ιησούς Χριστός απάντησε «Όταν κάματε και εφόσον κάματε σε έναν τον ελάχιστον τούτον των αδελφών μου μέσα στην Εκκλησία είσαι με κάνατε». Άρα λοιπόν το επόμενο βήμα του να εξητούμε τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη του Θεού είναι μέσα στην Εκκλησία να εργαζόμεθα το καλό έργο του Θεού υπηρετούντες τους Αγίους του Θεού, τους οποίους μας έφερε δίπλα μας ο Χριστός και τους οποίους δεν εκλέξαμε εμείς, αλλά ο Ιησούς Χριστός εξέλεξε. Εκπληρώνοντας έτσι την καινούργια εντολή που ο Χριστός έφερε στη ζωή των ανθρώπων, αγαπάτε αλλήλους καθώς εγώ σας αγάπησα. Και τέλος, έχουμε έναν άλλον αγώνα μέσα στον κόσμο, μέσα στον οποίο μας έθεσε ο Κύριος, καθώς λέγει ότι δεν σας βγάζω από τον κόσμο, αλλά προσεύχομαι στον Πατέρα να σας φυλάξει από τον πειρασμό, από τον πονηρό. Μέσα στον κόσμο μας έθεσε ο Θεός άλας της γης και φως της γης. Άλας της γης να συντηρούμε τον κόσμο αυτό, αλλά και να νοστιμεύεται ο κόσμος αυτός από την ευωδία του Χριστού που φέρνουμε, αλλά και φως για να βλέπουν οι άνθρωποι τα καλά μας έργα και να δοξάζεται ο Πατέρας μας ο ουράνιος μέσα από αυτά. Άρα λοιπόν η τελευταία αποστολή που έχει ο χριστιανός μέσα στη ζωή αυτή για να εξητάει τη Βασιλεία του Θεού, ώστε να εισέλθει πλουσίως δια των πυλώνων την ημέρα εκείνη μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών δια της αρπαγής της Εκκλησίας, είναι το να ζούμε μέσα στον κόσμο δικαίως, αγίως και ευσεβώς προσμένοντες την παρουσία του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, την επιφάνεια του Ιησού Χριστού, του Κυρίου μας. Πώς, όντες άλλας της γης και φως της γης, να διακρινόμεθα και για τον αγιασμό μας και για την καθαρότητά μας, αλλά ταυτόχρονα και για την αγάπη μας και για τα έργα μας τα καλά μέσα στους ανθρώπους. Να μην μοιάζουμε με τον ιερέα και τον Λεβίτη που ο Κύριος τον οδήγησε μπροστά σε αυτόν που είχαν πληγώσει οι ληστές, αλλά να μοιάζουμε τον Σαμαρίτη που ο Κύριος τον οδήγησε, τον φρόντισε, σε αντίθεση με τον ιερέα και τον Λεβίτη που τον εγκατέλειψαν, τον φρόντισε και τον οδήγησε στο πανδοχείο και εκεί τον περιποιήθηκε. Να μοιάζουμε με ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά δεν δοξάζουν το όνομα του Θεού και όχι αντίθετα να βλαστημείται το όνομα του Κυρίου εξαιτίας μας. Αυτή λοιπόν αγαπητοί φωτεινοί είναι η χριστιανική μας ζωή και στην πραγματικότητα είναι η εξήτηση της Βασιλείας του Θεού και της δικαιοσύνης αυτού μέσα στον κόσμο αυτό. Εδώ όμως αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, η ώρα μας πέρασε, τελειώσαμε και για σήμερα την εκπομπή αυτή «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Θέλουμε μια φορά ακόμη να τονίσουμε ότι δεν διεκδικούμε την αυθεντία της ερμηνείας των γραφών, αλλά ούτε και θεωρούμε τους εαυτούς μας διδασκάλους. Αντιθέτως, θεωρούμε τους εαυτούς μας μαθητές, μαθητεύουμε μέσα από το Λόγο του Θεού και θέλουμε να μένουμε στερεοί σε αυτό που λέγει ο Απόστολος Παύλος στον Τιμόθεο. «Ταύτα μελέτα εις ταύτα μένε, για να είναι φανερά η προκοπή σου εις όλους τους ανθρώπους, επίμενε στη διδασκαλία, γιατί αν το κάμεις αυτό, αν πράττεις αυτό, και τον εαυτό σου θα σώσεις και τους ακούοντάς σε θα σώσεις και οι ακούοντάς σε πιο σωστά θα σωθούνε». Και έτσι λοιπόν εδώ σας χαιρετούμε με τη χάρη του Χριστού. Ευχόμαστε κάθε καλό και κάθε ευλογία Θεού εν της επουρανής, όπως λέγει ο Λόγος του Θεού, και ο Θεός να είναι μαζί σας.